αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός ο Μέγας ο ύψιστος, ο εν τριάδι Αγία προσκυνούμενος η προαιώνιος φύσης, η υπερούσιος μεγαλειώτης, η ανεξιχνίαστος δύναμης, η άρτος εξουσία, η της σοφίας πηγή, το της αγαθότητος, όντως ανεξιχνίαστον πέλαγος, Συ φιλάνθρωπε δέσποτο των προαιώνων θαυμασίων Θεός, ον ούτε έννοια καταλαβέστε δύναται ούτε λόγος ερμηνεύσε ισχύ, επίβλεψον και το είναι θυμάς ταπεινούς των αξίες δούλου σου, και δώσε τη διανία ημών πνεύμα σοφίας της συνέσεως, και τεγλώτια λόγων άξιον της τότε φτάσει της εις αγαθότητος, και τον έλιον επισπάσαστε της εις χάριτος. Εξού γάρ και της εις ο οποίος